Την απόφαση όλοι μαζί να διεκδικήσουν ένα καλύτερο αύριο και όλοι μαζί να δώσουν μια μάχη ώστε η Γεωργία και η κτηνοτροφία, στην οποία στηρίζει το νομό Ζερό, να παραμείνει ψηλά, έλαβαν σήμερα όλοι όσοι συμμετείχαν στην σύσκεψη των φορέων και των βουλευτών, όπως και των αγροτών, που πραγματοποιήθηκε στο διοικητήριο των Σερών. Ενημερώσαμε για τα όσα θέματα και προβλήματα έχει ο αγροτικός τομέας. Νομίζω ότι καλύψαμε σχεδόν τα πάντα. Ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για το 100%, γιατί στον αγροτικό τομέα υπάρχουν τόσα πολλά προβλήματα, άλυτα προβλήματα εδώ και χρόνια. Πραγματικά πριν από 30 χρόνια φτιάχναμε κινητοποιήσεις με τα τρακτέρ στους δρόμους και σήμερα ερχόμαστε να ξανακάνουμε κινητοποιήσεις, να διεκδικήσουμε αιτήματα τα οποία υπήρχαν και πριν 30 χρόνια. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, υπάρχουν άλυτα προβλήματα και σε όλα αυτά τα άλυτα προβλήματα έρχονται να προσθεθούν η νέα ΚΑΠ και ο ΟΠΕΚΕΠΕ, η δυσλειτουργία του ΟΠΕΚΕΠΕ, η οποία θα έπρεπε ήδη να αντιμετωπιστεί με γρήγορο τρόπο. Υπάρχει εδώ πέρα μια κολλησιεργία, βλέπουμε, από πλευράς Υπουργού, ο οποίος προσπαθούσε επί καιρό αρκετό να πάψει τον πρόεδρο του ΟΠΕΚΕΠΕ να παραιτηθεί. Δεν παραιτούνταν. Τέλος πάντων, φτάσαμε σε ένα σημείο όπου έπρεπε ήδη να τρέξουν πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω ότι στη σύσκεψη αυτή υπόθηκαν όλα. Πιστεύω ότι και οι δήμαρχοι και οι εκπρόσωποι των βουλευτών και οι βουλευτές που παραβρέθηκαν, πιστεύω ότι έχουν καταλάβει το πρόβλημα που υπάρχει στον αγροτικό τομέα. Όλοι ζητάμε να γίνει μια πραγματικά ουσιαστικός διάλογος, ώστε να λυθούν οτιδήποτε μπορεί να λυθεί άμεσα αυτή τη στιγμή. Σίγουρα τα προβλήματα είναι τόσα πολλά, τα οποία δεν υπάρχει ένα μαγικό ραβδί ξαφνικά να το κουνήσουμε και να λυθούν τα πάντα δια μαγείας, αλλά τουλάχιστον να υπάρξει αγροτική πολιτική που να μπορέσουμε από εδώ και πέρα να βαδίσουμε σε έναν δρόμο αισιοδοξίας. Εγώ όμως μίλησα και αυτή τη στιγμή δεν κυριολεκτώ, αλλά ακριβολογώ. Μιλάω για όλεθρο. Μετά λοιπόν και την εφαρμογή της νέας ΚΑΠ, με τη νέα της μορφή, μιλάω συγκεκριμένα για το δικό μας νομό, γιατί η ΚΑΠ φέρνει ακόμη με τον τρόπο που εφαρμόζεται και διχασμό στις τάξεις των αγροτών, υπό την έννοια ότι επικροτούνται οι φτωχές, κατά κάποιο τρόπο οι μειονεκτικές, οι μη παραγωγικές δραστηριότητες, εν αντιθέσει με τον νομό μας, που είναι μια καθαρά, έτσι, ένας καθαρός νομός παραγωγικός με εκτατικά δυναμικά προϊόντα. Και όπως ανέφερα λίγο πριν, ο όλεθρος θα έχει επέκταση σε μια ολόκληρη οικονομία εδώ στο νομό μας. Οι αγρότες βρίσκονται με την πλάτη στον τοίχο και πλέον δεν έχουν, όπως δήλωσαν, κανένα περιθώριο να κάνουν πίσω. Από εδώ και πέρα ξεκινά ένας αγώνας κινητοποιήσεων για τον αγροτικό κόσμο, για να διεκδικήσουν το δικαίωμα στην εργασία. Την ερχόμενη Παρασκευή οι αγρότες θα μετρήσουν δυνάμεις, διοργανώνοντας ένα μεγάλο συλλαλητήριο στο κέντρο της πόλης των Σερών και πιο συγκεκριμένα μπροστά από το διοικητήριο, στο οποίο θέλουν να παραταχθούν τόσο οι ίδιοι όσο όμως και τα τρακτέρ τους. Για μένα θα είναι πολύ σημαντικό τις 26 του μήνα να υπάρχει αυτός ο πανελλαδικός συντονισμός που γίνεται. Έτσι επιτέλους αυτή η ανόητη αδαής που τόσα χρόνια έτσι μας θεωρεί το πολιτικό σύστημα, μια και μιλάμε το μόνο που αντικρίζουμε, μια και αναφέρουμε και ανακυκλώνουμε προβλήματα το 2009, ενέτη 2024, είναι η λέξη εμπεγμός. Θέλω λοιπόν να πιστεύω ότι αφού ο συντονισμός, αυτό που αποφασίστηκε σε σύνδο από κοινού, να γίνει η απαρχή της 26 του μήνα με μηχανοκίνητο και όχι μόνο παρουσία και διαμαρτυρία στις πρωτεύουσες των νομών, να δώσει το ανάλογο μήνυμα αλλά και την εξέλιξη των επόμενων κινήσεων, που είναι η αγρότικα. Το συλλαλητήριο την Παρασκευή είναι στα μεγάλα αστικά κέντρα, όπως αποφασίστηκε, συναποφασίστηκε την προηγούμενη Κυριακή στη Σύνδο, όπου οι αγρότες, είπαμε ότι θα κάνουμε συλλαλητήριο, θα διαμαρτυρηθούμε σε όλα τα μεγάλα αστικά κέντρα ταυτόχρονα την Παρασκευή, και αμέσως μετά ο στόχος θα είναι η αγρότικα της Θεσσαλονίκης σε ένα πανελλαδικό συλλαλητήριο που πρέπει να συμμετέχουμε όλοι αν θέλουμε να κερδίσουμε. Αν μας αρέσουν οι εικόνες που βλέπουμε από τη Γερμανία και τις κινητοποιήσεις που γίνονται εκεί πέρα, πρέπει να καταλάβουμε ότι μόνο διεκδικώντας θα πετύχουμε οτιδήποτε είναι να πετύχουμε. Το πόσος κόσμος θα συμμετάσχει σε αυτό το συλλαλητήριο θα είναι για σας και μία απόδειξη του πόσους κόσμους ενδιαφέρεται? Σίγουρα είναι μία απόδειξη αυτό. Σίγουρα αυτό που λέμε είναι, εμείς το κάλεσμα το κάνουμε για όλους τους αγρότες και κτηνοτρόφους, γιατί και η κτηνοτροφία έχει πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα και μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, διότι ό,τι παράγουμε, οι άμεσα υπεύθυνοι, αυτούς που απευθυνόμαστε, είναι οι κτηνοτρόφοι. Άρα λοιπόν το συλλαλητήριο είναι και για όλους τους αγρότες, για όλους τους κτηνοτρόφους, και πιστεύω σίγουρα ότι θα έχουμε πάρα πολύ κόσμο, μεγάλη συμμετοχή.
Τα μηνύματα που παίρνουμε δείχνουν ότι υπάρχει μεγάλη διάθεση για συμμετοχή. Ελπίζουμε να είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Έχουμε κάνει ως τώρα. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου ως συνεργό αγρότη. Από το 2009, όταν και εγώ για πρώτη φορά βγήκα στις κινητοποιήσεις. Φανταστείτε ότι είχαμε τότε βάλει ένα μήνυμα της βιωσιμότητας και μιλούσαμε τότε για 75 έως 90 ευρώ δικαίωμα στις δικές μας εκτατικές καλλιέργειες και με ένα αγροτικό πετρέλαιο 50 με 60 λεπτά. Φανταστείτε λοιπόν σήμερα που μιλάμε για 20 ευρώ δικαίωμα με εφαρμογή της νέας ΚΑΠ, έτσι, και βγαίναμε και οργώναμε σημειωτή ο δρόμος τότε, έτσι, με την καλή έννοια κινητοποιού μας. Φανταστείτε λοιπόν σήμερα με 20 ευρώ δικαίωμα, με ένα πετρέλαιο στις τάξεις από το 1,60 μέχρι και τα 2 ευρώ που είχαμε, τι θα πρέπει αυτός ο κόσμος να κάνει. Είναι ότι έχει έλθει η πλήρη πτωχοποίηση, δεν υπάρχει άλλο βήμα πίσω. Πρέπει να κατανοήσουν όλοι ότι το μοναδικό μέτρο που μας μένει είναι στο να βγούμε έξω, να παρατάξουμε καταρχήν, όχι τα κορμιά μας, την παρουσία μας, τα προβλήματα, βάζοντας το θέμα το αγροτικό σε ένα ζήτημα υψής σημασίας, όχι μόνο για τον αγροτικό κόσμο, για μια ολόκληρη κοινωνία. Και μια και μιλάμε για τοπική κοινωνία, τοπική οικονομία των Σερών, πρέπει να συμπαραταχθούν όλοι σε αυτό το εγχείρημα. Στην σύσκεψη συμμετείχε και ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Σερών, Αθανάσιος Μαλιαράς, ο οποίος και ξεκαθάρισε κατά τη διάρκεια της σύσκεψης πως πλέον το αγροτικό τμήμα στο επιμελητήριο δεν ισχύει, οπότε δεν χρειάζεται να πληρώνουν και συνδρομή, ενώ ανακοίνωσε πως σύντομα θα δημιουργηθεί ένα Μητρό Αγροτών. Τα αιτήματα είναι διαχρονικά. Γνωρίζουμε τα προβλήματα που υπάρχουν στον αγροτικό τομέα εδώ και χρόνια. Τα βασικά προβλήματα για αυτά που αναβέρθηκαν οι παραγωγοί είναι το κόστος, το ενεργειακό κόστος, το πετρέλαιο και το ρεύμα. Τα προβλήματα που έχουν από την νέα ΚΑΠ που έχουμε μπει από την περσινή χρονιά, το πρόβλημα στις επιδοτήσεις, το ότι δεν γνωρίζουν το πόσα χρήματα έχουν πάρει, το πόσο έχουν να πάρει ακόμα, η λειτουργία του ΟΠΕΚΕΠΕ, η οποία η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο χρόνο δεν λειτουργεί και πολύ καλά, γι' αυτό υπήρχαν και αυτά οι αστοχίες στις πληρωμές των Γεωργών. Υπάρχουν πολλά ακόμα θέματα τα οποία έχουν φέρει τους Γεωργούς σε αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό το λόγο έγινε και αυτή η σύσκεψη, για να δούμε όλοι μαζί οι φορείς του τόπου πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Το συμπέρασμα που βγήκε είναι ότι πρέπει να γίνει μια στοχευμένη συζήτηση και να κατατεθούν προτάσεις στο αρμόδιο Υπουργείο και όλοι μαζί οι φορείς να προσπαθήσουν να δώσουν την λύση. Οι Γεωργοί από την πλευρά τους αποφάσισαν ότι την επόμενη Παρασκευή στις 26 του μηνός θα κάνουν ένα πανσεραϊκό συλλαλητήριο εδώ έξω από την Περιφερειακή Ενότητα Σέρων και από εκεί και πέρα θα δουν τις κινήσεις που θα κάνουν. Τη Δευτέρα στις Σέρες θα πραγματοποιηθεί η μερίδα που αφορά στον ψηφιακό μετασχηματισμό, με ένα εκ των ομιλητών να είναι Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Διονύσης Σταμενίτης. Εντύπωση προκαλεί πως σήμερα στη σύσκεψη ούτε ο Αντιπεριφερειάρχης ούτε ο Πρόεδρος του Επιμελητηρίου ενημέρωσαν τους αγρότες ώστε να συναντήσουν τον Υπουργό πριν την ομιλία του τη Δευτέρα. Οι αγρότες ενημερώθηκαν από τους δημοσιογράφους. Το δεν έχει γίνει κάποια. Ζήτησαν οι αγρότες. Μας όχι, δεν ζητήθηκε κάτι τέτοιο. Οι αγρότες δηλαδή θα είναι εδώ Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και δεν ζήτησαν τέτοιο πράγμα. Όχι, δεν ξέρω άμα το γνωρίζουν, δεν ξέρω. Δεν ακούστηκε κάτι τέτοιο μέσα στην αίθουσα, ούτε ζητήθηκε κάτι. Όχι. Εσείς δεν τους το είπατε ότι τη Δευτέρα είναι εδώ ο Σταμενίτης? Όχι, δεν αναφέρθηκε. Σήμερα ήταν μια σύσκεψη συγκεκριμένη για τα προβλήματα που έχουν και για το είδος κινητοποιήσεων που θα κάνουν. Κύριε Πρόεδρε, όταν εδώ θα έχουμε τον Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει καλύτερη συγκυρία από τον ακούντα. Βεβαίως. Οπότε, όπως ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης ζήτησε μια σύσκεψη με Γεωργούς, μπορεί να ζητήσει και ένα ραντεβού με τον αρμόδιο Υφυπουργό να μαζευτούν πάλι εδώ τη Δευτέρα όλοι μαζί και να συζητήσουν τα προβλήματά τους. Βέβαια, θα ήταν πολύ καλό να γίνει κάτι τέτοιο, ναι. Θα προσπαθήσουμε να τον συναντήσουμε σίγουρα. Όχι, δεν μας έχει ενημερώσει κανένας, από εσάς το μαθαίνω, αλλά εφόσον έρθει, φυσικά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια συνάντηση. Επειδή είναι μια ημερίδα που θα γίνει, από το επιμελητήριο δεν σας ενημέρωσε. Μέχρι τώρα δεν γνωρίζω κάτι τέτοιο. Δηλαδή υπάρχει καλύτερη συγκυρία από αυτή να έρχεται ο Υφυπουργός στα πόδια? Σίγουρα είναι μια συγκυρία αυτή, όπου θα προσπαθήσουμε να έχουμε μια συνάντηση. Στο πλευρό των Σεραίων Αγροτών, δήλωσε ο Αντιπεριφερειάρχης, επισημένοντας πως επί του πρακτέου το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να ενώσουν δυνάμεις και να σταθούν δίπλα στους αγρότες στα συλλαλητήριά τους. Κοιτάξτε, ήταν μια πολύ γόνιμη σύσκεψη με τους εμπλεκόμενους και μιλάμε για συγκεκριμένα πράγματα. Ήταν εκπρόσωποι όλων των αγροτών, ήταν εκπρόσωποι όλων των βουλευτών και βουλευτές, ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου και εκπρόσωποι των δημάρχων και δήμαρχοι. Συζητήθηκαν τα προβλήματα των αγροτών όσον αφορά τον νομό Σερών, τα οποία είναι περίπου
ομοιάζουν με τα άλλα των άλλων, των όμορων νομών. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι όλοι είμαστε από την ίδια πλευρά. Θέλουμε να βοηθήσουμε, είμαστε υποχρεωμένοι να βοηθήσουμε. Αυτή τη στιγμή ο αγροτικός κόσμος έχει πάρα πολλά προβλήματα και αναφέρομαι κυρίως στο κόστος της ενέργειας, του πετρέλαιου, όσον αφορά τη δυνατότητα να μπορούν να έχουν παραγωγή, γιατί καταλαβαίνετε όλα έχουν φύγει ψηλά. Αυτοί δεν έχουν τη δυνατότητα να μετακυλήσουν στους πελάτες όπως μπορούν να κάνουν κάποιες άλλες τάξεις. Σε κάθε περίπτωση εμείς θα είμαστε δίπλα τους. Θέλουμε την κοινωνία δίπλα μας και η συμβουλή δική μου είναι να έχουν μαζί τους την κοινωνία, γιατί τα προβλήματα αυτά δεν μπορούν να είναι πέρα και απέναντι στην κοινωνία. Και αυτό αναφέρομαι στις κινητοποιήσεις, δηλαδή να είναι τέτοιου είδους κινητοποιήσεις που η κοινωνία να είναι μαζί τους. Ελπίζω και εύχομαι η κυβέρνηση να έχει απαντήσεις. Είναι δίκαια τα αιτήματά τους όσον αφορά ένα μεγάλο βαθμό και πιστεύω ότι θα υπάρχει απάντηση θετική από την κυβέρνηση. Στη σύσκεψη συμμετείχαν με την παρουσία τους οι βουλευτές Θεόφιλος Λεονταρίδης και Κώστας Μπούμπας, ενώ εκπροσώπους έστειλαν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας Κώστας Καραμανλής, Φωτεινή Αραμπατζή και Αναστάσιος Χατζηβασιλείου. Επίσης, ως αναπληρωτής γραμματέας του ΠΑΣΟΚ αλλά και ως αγρότης, το παρόν έδωσε και ο πρώην βουλευτής Μιχάλης Τζελέπης. Οι αγρότες της επάλξης, εμείς είναι καθήκον μας να τα μεταφέρουμε όλα αυτά τα προβλήματα βέβαια σε κοινοβουλευτικό επίπεδο. Άλλωστε, θέλει επαναδιαπραγμάτευση νέα κοινή αγροτική πολιτική. Αυτό το βλέπουμε, το βιώνουν οι αγρότες, έχουν μείωση των δικαιωμάτων μέχρι και 20%, το κόστος παραγωγής είναι τεράστιο, το αγροτικό πετρέλαιο, το ηλεκτρικό ρεύμα, οι τιμές σε ό,τι αφορά τις πρώτες ύλες. Κάποια στιγμή πρέπει να υπάρχει στρατηγικός σχεδιασμός. Το νέο νομοσχέδιο δυστυχώς φέρνει πολλαπλά προβλήματα σε ό,τι αφορά και τα κτηνοτροφικά πάρκα, σε ό,τι αφορά και τις αλλιευτικές και κτηνοτροφικές άδειες. Άρα λοιπόν οι αγρότες, όταν βλέπουν ότι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν οι κτηνοτρόφικοι αλλιείς, πρέπει να κάνουν δυναμικές κινητοποίησεις. Σήμερα καλείται ο αγρότης να παράξει σε πολύ δύσκολες οικονομικές αλλά και κλιματολογικές συνθήκες. Δεν υπάρχει περιθώριο για να μην καταστρώσει η κυβέρνηση ένα εθνικό σχέδιο ανασυγκρότησης του αγροτικού χώρου, γιατί είναι εθνικό ζήτημα. Δεν είναι μόνο η επιβίωση του αγροτικού κόσμου, είναι και η κοινωνική συνοχή που πρέπει να υπάρχει στην ελληνική περιφέρεια, που βλέπουμε σήμερα το δημογραφικό πρόβλημα και την ερημοποίηση της ελληνικής περιφέρειας. Το παρόν στην σύσκεψη έδωσαν οι δήμαρχος του Δήμου Σερών Βαρβάρα Μητλιάγκα, ο δήμαρχος Νέας Ζύχνης Παντελής Μπόζης και ο δήμαρχος Εμμανουήλ Παπαδημήτρης Νότας, ενώ δύο αντιδημάρχους της ως εκπροσώπους έστειλε και η δήμαρχος Βυσσαλτίας. Είναι σημαντικό η κοινωνία, επειδή το πρόβλημα είναι συνολικότερο και μάλιστα είναι και πανευρωπαϊκό μετά από πάρα πολλά χρόνια σε διεκδικήσεις αγροτών. Είναι σημαντικό να είναι η κοινωνία, όλη η κοινωνία δίπλα, γιατί πραγματικά και η χώρα μας, αλλά πόσο μάλλον ο νομός μας, στηρίζεται βασικά στο αγροτικό εισόδημα και οι νέοι αγρότες, για να μείνει κόσμος στον τόπο και νέοι, πρέπει να βοηθηθεί. Νομίζω ότι είμαστε ένα και το αυτό, οι Δήμοι μαζί με τους αγρότες, γιατί μιλάμε για την Ήπειρο, η οποία κυρίως αποτελείται από αγροτικό πληθυσμό, μόνο από τον πρωτογενή τομέα. Μιλάμε για ένα Δήμο Νέας Ζύχνης, όπου εκεί νιώσαμε και με την εγκατάλειψη της καπνοκαλλιέργειας και την εγκατάλειψη της Ήπειρου. Ο πληθυσμός είναι πλέον γερασμένος πληθυσμός. Οι επιδοτήσεις όσο αφορά και ήταν αυξημένες μέσα από τον καπνό. Υπάρχει μείωση ευθύνου σε κατάσταση πληθυσμιακή, υπάρχει και ευθύνουσα κατάσταση οικονομική. Σήμερα συζητήθηκαν εδώ με τους αγρότες όλα τα προβλήματα τα οποία ανακύπτουν. Ο Δήμος είναι κοντά στους αγρότες, ο Δήμος Νέας Ζύχνης είναι κοντά στους αγρότες, τους στηρίζει και μέσα από έργα υποδομής. Διεκδικήσαμε και παλέψαμε να μπορέσουμε το πέμπτο αρδευτικό να είναι ένα έργο το οποίο θα είναι εμβληματικό για το Δήμο Νέας Ζύχνης. Ήδη έχει ολοκληρωθεί η μελέτη και θεωρούμε ότι μέσα στο 2024 θα είναι έτοιμο να δημοπρατηθεί. Είναι ένα έργο εμβληματικό το οποίο θα στηρίξει τον πρωτογενή τομέα, θα στηρίξει τον αγρότη που παράγει. Θα μείνουν και αγρότες για να παράξουν. Σίγουρα πρέπει να μείνουν αγρότες για να παράξουν και αυτό κάνουμε και εμείς από την πλευρά του Δήμου. Στηρίζουμε όσο μπορούμε τον αγροτικό κόσμο, στηρίζουμε τον πρωτογενή τομέα.